Τι ήτανε? Και? Εδώ μπροστά είναι ένα κόψιμο που νομίζω ότι είναι το κόψιμο του ροφού. Ωραία, χαλάρωσε.
προσπαθήσω να σας δείξω κάποιες από τις λεπτομέρειες που οδήγησαν στην απώλεια αυτού του μεγάλου ροφού. Βρίσκομαι σε ένα βαθύ κρέμασμα και εντοπίσω το μεγάλο ροφό να κινείται εδώ στο βάθος με κατεύθυνση προς τα δεξιά. Έτσι αποφασίζω να κινηθώ κι εγώ προς τα δεξιά, ελπίζοντας να του κλείσω το δρόμο και να πραγματοποιήσω μια βολή. Στο σημείο αυτό, όπως φαίνεται και στην μπάρα του ήχου, προσπαθώντας να εξισώσω, παράγω ήχους οι οποίοι ταξιδεύουν και κάπου σε αυτό το σημείο φτάνουν τελικά στο ψάρι, το οποίο κατευθείαν γυρίζει να με κοιτάξει. Εδώ οι ήχοι έφτασαν τελικά στο ψάρι και το ψάρι γύρισε κατευθείαν να με δει. Σε αυτό το σημείο μάλιστα φαίνεται και η εμπειρία του μεγάλου ροφού με πολλά χρόνια στις πλάτες του, ο οποίος χωρίς δεύτερη σκέψη θα φύγει κατευθείαν για το θαλάμι του, το οποίο για κακή μου τύχη είναι τελικά προς τα αριστερά. Σε αυτό το σημείο και πάλι βλέπουμε την επόμενη εξίσωσή μου και αμέσως μετά από αυτή, σε αυτό το σημείο θα δούμε το μεγάλο ροφό να σπάει ενοχλημένος. Ακριβώς μετά την εξίσωση το ψάρι σπάει. Έτσι ξέρω πλέον πως μένουν λίγα δευτερόλεπτα και το ψάρι θα χαθεί στην τρύπα του. Αποφασίζω λοιπόν να ξεκινήσω πεδιλιές για να μειώσω όσο μπορώ την απόσταση και να κάνω μία βολή. Αμέσως όμως, καθώς ξεκινάω τις πεδιλιές, οι ήχοι που παράγω όπως φαίνονται και στην μπάρα αλλάζουν. Το γράφημα είναι πολύ πιο έντονο από ό,τι στην υπόλοιπη βουτιά. Μάλιστα από εδώ και πέρα γίνεται ακόμα πιο έντονο καθώς έχω πιάσει ταχύτητα και το νερό που εκτοπίζω παράγει ένα υπόκοφο έντονο βουητό, όπως ακούγεται και στο βίντεο. Έτσι, το βουητό αυτό θα ταξιδέψει και όταν θα φτάσει στο ψάρι, ο ροφός θα κάνει το μεγάλο του σπάσιμο. Πλέον όμως ο εγκέφαλος έχει δώσει εντολή στο δάχτυλο και η σκανδάλη θα πατηθεί και η βέργα δεν θα προλάβει ποτέ το ψάρι. Όπως φαίνεται, ενώ σημαδεύω μπροστά στο κεφάλι του ψαριού, ο ήχος που δημιούργησα φτάνει στο ψάρι, με αποτέλεσμα αυτό να σπάσει και εκεί που βρισκόταν το κεφάλι, στο επόμενο frame να βρίσκεται η ουρά του ψαριού. Το ψάρι θα φύγει τραυματισμένο, με την ουρά του πλέον όχι και τόσο βεντάλια.